Το τελευταίο διάστημα όλο και πιο συχνά με ρωτάτε ποια συσκευή να αγοράσετε, το Redmi Note 8 Pro ή το Mi 9 Lite. Είμαι ο Βαγγέλης Μινάς από το Unboxing Lab και στο σημερινό βίντεο απαντάω σε αυτήν εδώ την ερώτηση. Ας ξεκινήσουμε. Θα ήθελα να ξεκινήσω με κάτι το οποίο οι περισσότεροι από εμάς τείνουμε να το αμελούμε και να μην το λαμβάνουμε υπόψη. Και αυτό δεν είναι άλλο από το μέγεθος των συσκευών. Το Redmi Note 8 Pro είναι μια αρκετά μεγαλύτερη και πιο βαριά συσκευή σε σχέση με το Mi 9 Lite και αυτό το αντιλαμβάνεται κανείς κατευθείαν μόλις το πιάσει στο χέρι του. Πραγματικά, ακόμα και για μένα που είμαι μεγαλόσωμος, η χρήση του Redmi Note 8 Pro και ιδιαίτερα με το ένα χέρι είναι αρκετά δύσκολη. Το Mi 9 Lite είναι μια συσκευή την οποία μπορείτε να χειριστείτε πολύ πιο άνετα, την αισθάνεστε πιο ελαφριά στο χέρι, είναι πιο φορητή και η χρήση της γενικά είναι πιο εύκολη σε σχέση με το Redmi Note 8 Pro, οπότε είναι κάτι το οποίο πρέπει να λάβετε σοβαρά υπόψη. Ένα παράδειγμα, το OnePlus 7 Pro, το οποίο είναι μια εξαιρετική συσκευή και με εντυπωσίασε, ένας από τους λόγους που δεν θα την επέλεγα ήταν το μέγεθος, το βάρος και το πάχος της συσκευής. Πραγματικά αυτό το μέγεθος που είναι πάρα πολύ κοντά στο Redmi Note 8 Pro είναι οριακό, είναι πραγματικά οριακό ακόμη και για μένα. Βέβαια, κάποιος ο οποίος του αρέσουν οι μεγάλες συσκευές, του αρέσουν οι μεγάλες οθόνες, θα μπορούσε να επιλέξει το Redmi Note 8 Pro. Το επόμενο κομμάτι στο οποίο θα ήθελα να αναφερθώ είναι η ποιότητα των υλικών. Και οι δύο συσκευές προστατεύονται από Gorilla Glass και στο μπροστά και στο πίσω μέρος. Η κύρια και βασική τους διαφορά είναι το frame της συσκευής. Το Mi 9 Lite έχει μεταλλικό frame, ενώ το Redmi Note 8 Pro έχει πλαστικό frame. Οπότε έχουμε κάποιον συμβιβασμό εδώ πέρα και βλέπουμε ότι η ποιότητα των υλικών δεν είναι αντίστοιχη με το Mi 9 Lite. Πέρα από αυτό όμως, το Redmi Note 8 Pro βλέπουμε ότι έχει και μια πιστοποίηση IP52. Στην ουσία μας πιστοποιεί ότι η συσκευή μας είναι splash proof, αντοχή σε πιτσιλιές, θα το μεταφράζαμε στα ελληνικά, και έχει και αντοχή στην σκόνη. Επίσης, κάτι ακόμα το οποίο διαφοροποιεί τις συσκευές μας είναι ότι το Mi 9 Lite έχει τον αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων στην οθόνη, ενώ το Redmi Note 8 Pro το έχει στην πλάτη της συσκευής μας και ακριβώς κάτω από το camera setup. Σας έχω αναφέρει σε προηγούμενα βίντεο μου ότι προς το παρόν προτιμώ το δαχτυλικό αποτύπωμα να είναι στο πίσω μέρος της συσκευής, καθώς το δαχτυλικό αποτύπωμα στην οθόνη πολλές φορές δεν τοποθετούμε σωστά το δάχτυλό μας και έτσι μας δυσκολεύει να ανοίξουμε τη συσκευή μας. Στην προκειμένη περίπτωση όμως, το γεγονός ότι είναι ακριβώς κάτω από τις κάμερες δημιουργεί ένα θεματάκι, καθώς πολλές φορές μπορούμε να λερώσουμε την κάμερα της συσκευής μας. Και αφού είδαμε το μέγεθος και τον σχεδιασμό των συσκευών, ας προχωρήσουμε σε κάτι λίγο πιο σημαντικό και πιο χτυπητό. Το Redmi Note 8 Pro εξοπλίζεται με μια οθόνη 6,53 inches IPS LCD, ενώ το Mi 9 Lite εξοπλίζεται με την ίδια οθόνη που έχουμε δει και στο Mi 9 TUF και στο Mi 9 και είναι η 6,39 inch Full HD AMOLED οθόνη. Έτσι λοιπόν έχουμε το πλεονέκτημα της AMOLED οθόνης στο Mi 9 Lite. Όχι ότι η οθόνη του Redmi Note 8 Pro δεν είναι καλή, είναι μια πολύ καλή IPS LCD οθόνη, αλλά σίγουρα δεν έχει τα πλεονεκτήματα ούτε την ποιότητα της οθόνης του Mi 9 Lite. Επίσης, η οθόνη AMOLED μας δίνει το πλεονέκτημα να έχουμε λειτουργίες όπως το Always On Display, που μπορούμε ανά πάσα στιγμή να ελέγξουμε τις ειδοποιήσεις της συσκευής μας ή να δούμε την ώρα. Οπότε είναι περιττή και η χρήση του Notification LED, που στην περίπτωση του Mi 9 Lite είναι τοποθετημένη στο logo της συσκευής μας στο πίσω μέρος της πλάτης, που πραγματικά έχει γίνει μόνο για λόγους εντυπωσιασμούς, καθώς δεν έχει καμία πρακτική εφαρμογή. Αντιθέτως, το Redmi Note 8 Pro έχει Notification LED ακριβώς δίπλα από την selfie κάμερα. Και μιας που ανέφερα την κάμερα, ας δούμε και το camera setup των συσκευών μας. Το Redmi Note 8 Pro εξοπλίζεται με έναν κύριο αισθητήρα 64 MP σε σχέση με τα 48 MP του Mi 9 Lite. Επίσης, και οι δύο συσκευές έχουν έναν ultra wide αισθητήρα στα 8 MP, ο οποίος μου έδωσε την εντύπωση ότι πραγματικά πρόκειται για τον ίδιο αισθητήρα. Από εκεί και πέρα έχουμε έναν αισθητήρα βάθους, ενώ το Redmi Note 8 Pro εξοπλίζεται και με έναν μάκρο αισθητήρα στα 2 MP. Πώς μεταφράζονται όλα αυτά?
Η κύρια κάμερα του Redmi Note το 8 Pro αλλά και του Mi 9 Lite, ο οποίος φοράει τον αισθητήρα που φοράει και το Mi 9 και το Mi 9 TAF Pro, βγάζουν πάρα πολύ καλές φωτογραφίες τόσο στην διάρκεια της ημέρας όσο και στην διάρκεια της νύχτας. Οπότε στο κομμάτι της φωτογραφίας δεν θα μείνετε παραπονεμένοι από καμία από τις δύο αυτές συσκευές. Επίσης, έχω κάνει και κάποια συγκριτικά κάμερα στο κανάλι τόσο με το Redmi Note 8 Pro όσο και με το Mi 9 TAF Pro που φοράει τον ίδιο αισθητήρα με το Mi 9 Lite, οπότε ρίξτε μια ματιά στην καρτέλα που θα δείτε σε αυτό το σημείο του βίντεο. Από εκεί και πέρα, στο κομμάτι του βίντεο αρχίζουν οι διαφορές. Το Mi 9 Lite έχει καλύτερης ποιότητας βίντεο σε όλες τις συνθήκες, και κατά τη διάρκεια της ημέρας και κατά τη διάρκεια της νύχτας. Λιγότερο θόρυβο, περισσότερη λεπτομέρεια, εκεί που χάνει είναι στην καταγραφή του ήχου. Το Redmi Note 8 Pro έχει μέτριας ποιότητας βίντεο, δεν με εντυπωσίασε καθόλου, είναι μετριότατο το βίντεο. Το μόνο θετικό που βρήκα είναι ότι η καταγραφή του ήχου είναι καλύτερη σε σχέση με το μέσο όρο της Xiaomi, αν και πάλι δεν είναι και στο κορυφαίο επίπεδο. Από εκεί και πέρα, οι δευτερεύουσες κάμερες και στην προκειμένη περίπτωση η 8 MP Ultra Wide, η οποία υπάρχει και στις δύο συσκευές μας, παράγει φωτογραφίες οι οποίες είναι κάτω από το μέσο όρο, θα έλεγα, και αυτό σε καλές συνθήκες φωτισμού, καθώς σε συνθήκες φωτισμού οι οποίες δεν είναι ιδανικές και ακόμα χειρότερα το βράδυ, το αποτέλεσμα είναι κάκιστο και στην ουσία πιστεύω ότι είναι περιττή Ultra Wide κάμερα αυτής της ποιότητας στην συσκευή μας. Δεν θεωρώ ότι είναι περιττή Ultra Wide κάμερα γενικά στα smartphone, θεωρώ περιττή την Ultra Wide η οποία έχει αυτό το επίπεδο. Αν η Ultra Wide έχει το επίπεδο της κύριας κάμερας, ναι, να υπάρχει. Αν όμως έχουμε μια Ultra Wide όπως στην προκειμένη περίπτωση που το αποτέλεσμα είναι μέτριο στην διάρκεια της ημέρας και όταν οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι καλές το αποτέλεσμα είναι κάκιστο, δεν υπάρχει λόγος να έχουμε αυτήν την κάμερα στη συσκευή μας πέρα από λόγους marketing. Το Redmi Note 8 Pro έχει και την macro κάμερα των 2 MP, η οποία στην αρχή όταν είδα ότι είναι μόλις 2 MP, πίστευα ότι τι αποτέλεσμα να μας δώσει. Αλλά πραγματικά σας λέω παιδιά, θα δείτε και κάποια δείγματα. Η συγκεκριμένη macro κάμερα σε ορισμένες λήψεις δίνει πολύ εντυπωσιακά αποτελέσματα. Τελειώσαμε με τις πίσω κάμερες. Για να δούμε τι παίζει και με τη selfie. Το Redmi Note 8 Pro έχει 20 MP selfie, το Mi 9 Lite έχει 32 MP selfie. Σε καλές συνθήκες φωτισμού δεν θα δείτε πολύ μεγάλες διαφορές. Όσο όμως οι συνθήκες φωτισμού φεύγουν από το ιδανικό, τόσο η υπεροχή του Mi 9 Lite είναι φανερή. Έχει λιγότερο θόρυβο η κάμερα του Mi 9 Lite και έχει και καλύτερης ποιότητας βίντεο. Οπότε αυτά τα 32 MP όντως αντανακλούν τη διαφορά σε σχέση με την κάμερα του Redmi Note 8 Pro. Παρ' όλα αυτά και οι δύο συσκευές μας δίνουν ικανοποιητικές selfie φωτογραφίες. Ναι, με το Mi 9 Lite είναι αρκετά καλύτερη σε κάποιες συνθήκες φωτισμού, αλλά σε καμία περίπτωση δεν θα μείνει κάποιος παραπονεμένος από την selfie κάμερα του Redmi Note 8 Pro. Τελειώσαμε με τις κάμερες των συσκευών μας, ας πάμε και στο chipset. Το Mi 9 Lite φοράει το Snapdragon 710, ενώ το Redmi Note 8 Pro φοράει τον Helio G90 TUF. Ο Snapdragon 710 έχει σκορ στο Antutu γύρω στους 208.000, ενώ αντίστοιχα ο MediaTek στο Redmi Note 8 Pro έχει γύρω στους 280.000 σκορ. Έχω κάνει και ένα συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα στο Mi 9 TUF, το οποίο φοράει τον Snapdragon 730 και το Redmi Note 8 Pro. Βέβαια ο 730 είναι πιο ισχυρός από τον 710, αλλά όχι και πολύ πιο ισχυρός, οπότε μπορείτε να πάρετε μια ιδέα σε πραγματικές συνθήκες πόσο μεγάλη είναι η διαφορά ανάμεσα σε αυτές τις συσκευές. Πέρα από αυτό, να σας πω ότι στην προκειμένη περίπτωση σε σχέση με τον Snapdragon 710, οι διαφορές που θα δείτε και ειδικά για τους gamer, καθώς το Redmi Note 8 Pro έχει τέτοιο προσανατολισμό, τουλάχιστον έτσι προσπαθεί να το προωθήσει η εταιρεία, είναι γύρω στα 4 με 6 FPS μέσο όρο σε βαριά παιχνίδια. Οπότε δεν είναι και κάποια τρελή διαφορά. Δεν είναι ότι το Redmi Note 8 Pro είναι ένα smartphone για gamers, ενώ το Mi 9 Lite δεν θα σας ικανοποιήσει. Και οι δύο συσκευές
θα σας αφήσουν ικανοποιημένους, καθώς και το Redmi Note 8 Pro σίγουρα δεν έχει τις επιδόσεις του Snapdragon 855 και 855 Plus. Οπότε όποια και από τις δύο συσκευές να επιλέξετε, θα έχετε ικανοποιητικά αποτελέσματα και σίγουρα δεν θα έχετε τα top αποτελέσματα που θα είχατε σε σχέση με τον Snapdragon 855. Η μόνη λειτουργία η οποία κάνει πιο ιδανικό το Redmi Note 8 Pro για gamers θεωρώ πως είναι η λειτουργία Hyper Engine της MediaTek, η οποία στην ουσία όταν ένας χρήστης παίζει ένα online game και είναι συνδεδεμένος με τους σερβερ της εταιρείας, σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, αν δεχτεί μια κλήση, η σύνδεση με τους σερβερ της εταιρείας μέσω δεδομένων θα χαθεί έως και για 20 δευτερόλεπτα, ενώ σύμφωνα με τη MediaTek στο δικό της chipset η απώλεια αυτού του σήματος θα είναι της τάξης των μερικών μιλισεκόντ, οπότε δεν θα αντιμετωπίσει κάποια απώλεια από τη σύνδεση με τους σερβερ του παιχνιδιού ο χρήστης του Redmi Note 8 Pro. Τώρα, όσον αφορά την αυτονομία των συσκευών μας, το Mi 9 Lite εξοπλίζεται με μια μπαταρία 4030 mAh, ενώ το Redmi Note 8 Pro με μια μπαταρία 4500 mAh. Παρ' όλα αυτά, ίσως το γεγονός ότι το chipset του Redmi Note 8 Pro δεν είναι όσο ενεργειακά αποδοτικό είναι ο Snapdragon 710, ίσως το γεγονός ότι το Mi 9 Lite έχει AMOLED οθόνη και οθόνη μικρότερων διαστάσεων, οπότε έχει και μικρότερη κατανάλωση. Αυτές οι δύο συσκευές έχουν πραγματικά παρόμοια αυτονομία. Αναλόγως στη χρήση μπορεί να σας βγάλουν από 1 έως και βαριά 2 μέρες. Δεν θα δείτε πραγματικά διαφορά στην αυτονομία ανάμεσα σε αυτές τις δύο συσκευές. Και ίσως το Mi 9 Lite να έχει και λίγο καλύτερη αυτονομία από το Redmi Note 8 Pro. Αυτή την εντύπωση μου άφησε. Οπότε να το έχετε και αυτό υπόψη. Μην βλέπετε μόνο τους αριθμούς. 4.500 mAh μπαταρία, 4.030. Παρόλα αυτά η αυτονομία τους είναι περίπου στα ίδια επίπεδα. Επίσης να μην ξεχάσω να αναφέρω ότι και οι δύο συσκευές μας έχουν υβριδικό slot SIM ή δύο SIM ή μία SIM και μία micro SD. Και οι δύο συσκευές μας έχουν audio jack, NFC υπέρυθρες και ένα κομμάτι το οποίο παραλίγο θα μελούσα είναι ο ήχος στην συσκευή μας. Το Mi 9 Lite έχει ένα ηχείο το οποίο είχα χρόνια να δω σε τέτοιο επίπεδο στο smartphone της Xiaomi και δεν το λέω από την θετική πλευρά. Ο ήχος του Mi 9 Lite δεν είναι ούτε δυνατός ούτε και τόσο καθαρός σε σχέση με ό,τι έχουμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια και ένα κομματάκι το οποίο με απογοήτευσε λιγάκι. Από την άλλη το Redmi Note 8 Pro έχει ναι μεν πιο δυνατό ηχείο από το Mi 9 Lite και πιο ποιοτικό θα έλεγα, αλλά πάλι δεν φτάνει στα επίπεδα που είδαμε στο Mi 9 TAF για παράδειγμα, το ηχείο του οποίου είναι και πιο δυνατό και πιο ποιοτικό. Αυτές λοιπόν ήταν όλες οι διαφορές ανάμεσα σε αυτές τις δύο συσκευές. Αν με ρωτάτε εμένα, προσωπικά θα επέλεγα το Mi 9 Lite, καθώς είναι πιο μικρή συσκευή, μπορείτε να τη χειριστείτε πιο άντα στο χέρι, έχει καλύτερη ποιότητα υλικών με το μεταλλικό frame, έχει AMOLED οθόνη με τα πλεονεκτήματα αυτής. Συνολικά οι κάμερες είναι καλύτερες, μπορεί όχι στο κομμάτι της φωτογραφίας, αλλά σαν σύνολο αν λάβουμε υπόψη και το βίντεο και την selfie κάμερα, σίγουρα το Mi 9 Lite είναι καλύτερη επιλογή όσον αφορά τις κάμερες. Το chipset δεν είναι όσο ισχυρό είναι του Redmi Note 8 Pro, αλλά με πολύ μικρή διαφορά, η οποία πραγματικά δεν αντανακλάται στην καθημερινή χρήση και η διαφορά στο gaming, όπως σας είπα, είναι γύρω στα 4 με 6 fps κατά μέσο όρο. Εκεί που με απογοήτευσε το Mi 9 Lite είναι ο ήχος στο βίντεο. Συνηθισμένοι βέβαια είμαστε από τις συσκευές της Xiaomi σε αυτό το θέμα και ακόμα περισσότερο με απογοήτευσε ο ήχος από το ηχείο, ο οποίος και είναι χαμηλόφωνος και δεν είναι τόσο ποιοτικός. Κατά τα άλλα, σίγουρα δεν έχουμε όλοι τις ίδιες ανάγκες, όλες τις ίδιες προτεραιότητες. Κάποιος άλλος μπορεί να επιλέξει το Redmi Note 8 Pro, καθώς θέλει μια πιο μεγάλη συσκευή. Τον ενδιαφέρει λίγο περισσότερο το gaming, αν και όπως είπαμε, αν σε ενδιαφέρει το gaming πάλι δεν θα έχεις την εμπειρία που θα είχες με έναν Snapdragon 855, αλλά πραγματικά δυσκολεύομαι να βρω λόγους να επιλέξει κάποιος το Redmi Note 8 Pro σε σχέση με το Mi 9 Lite και πραγματικά παιδιά μου κάνει εντύπωση ότι ακόμα και άτομα οι οποίοι είναι γνωστοί μου και με έχουν ερωτήσει ποια από τις δύο συσκευές να αγοράσω, Redmi Note 8 Pro ή Mi 9 Lite, σε όλους πρότεινα να πάνε στο Mi 9 Lite. Από αυτούς
Μπορεί να μην με άκουσε και κανένας και πήγανε στο Redmi Note 8 Pro, όσο και αν τους εξήγησα ότι το Mi 9 Lite είναι η καλύτερη επιλογή. Δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει με το marketing της Xiaomi και επιλέγετε το Redmi Note 8 Pro, αλλά η γνώμη μου είναι ότι το Mi 9 Lite είναι η καλύτερη επιλογή. Όπως και να έχει, link για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές, όσοι θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, θα βρείτε στην περιγραφή αυτού του βίντεο, και φυσικά αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά, καλό θα είναι να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτά λοιπόν από μένα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.